Συναγωνιστές και συναγωνίστριες, οι εργαζόμενοι στα νοσοκομεία, είμαστε σήμερα εδώ στην απεργιακή συγκέντρωση με υψωμένες τις γροθιές μας και ενώνουμε τις φωνές μας για άλλη μια φορά με τους εργαζόμενους σε κάθε κλάδο, τους νέους, τους φοιτητές, όλο το λαό. Ενώνουμε τις φωνές μας με όλους εσάς που σταθήκατε στο πλευρό μας, στηρίξατε τον αγώνα μας, παλέψατε για την προστασία της υγείας του λαού την ίδια στιγμή που η κυβέρνηση άφησε αθωράκιστο το δημόσιο σύστημα υγείας και αποθέωσε την ατομική ευθύνη, προφανώς προσπαθώντας να κρύψει τις δικές της ευθύνες που κόστησαν ανθρώπινες ζωές. Ένα χρόνο μετά το ξέσπασμα της πανδημίας, ένα χρόνο μετά από την απεργιακή συγκέντρωση της Πρωτομαγιάς του 20, τη συγκέντρωση των συνδικάτων, που συσπυρώνονται στο ΠΑΜΕ, τη συγκέντρωση που έστειλε σε όλο τον κόσμο το μήνυμα ότι οι εργάτες, οι εργαζόμενοι μέσα από την οργάνωσή τους σε κάθε χώρο δουλειάς και την οργανωμένη απειθαρχία έχουν φωνή. Ο αγώνας για την υπεράσπιση των δικαιωμάτων μας, για την ίδια μας τη ζωή, δεν παίρνει αναβολή, δεν καταλαβαίνει από απαγορεύσεις, ούτε λυγίζει στην ένταση της καταστολής. Ο ανυπόταχτος αγώνας καθημερινά είναι αυτός που μας γεμίζει δύναμη και ελπίδα, μας δίνει κουράγιο. Η σημερινή μεγαλειώδη συγκέντρωση, μαζί με όλες τις κινητοποιήσεις που πραγματοποιήσαμε, είναι η καλύτερη απάντηση στην κυβέρνηση που πάνω από ένα χρόνο δίνει όλες τις δυνάμεις για να προστατέψει τα κέρδη των επιχειρηματικών ομίλων, των μεγάλων αφεντικών, εις βάρος της υγείας και συνολικά της ζωής μας. Η κατάσταση στα νοσοκομεία είναι τρανή απόδειξη. Την ίδια στιγμή που συνάνθρωποι μας πεθαίνουν στα αθωράκιστα νοσοκομεία, την ίδια στιγμή, πολλές φορές και εκτός ΜΕΘ, την ίδια στιγμή που χιλιάδες ασθενείς με χρόνιες νόσους μπαίνουν σε λίστα αναμονής, ακυρώνονται χειρουργίες και θεραπείες, κλινικές μετατρέπονται όπως σε κλινικές COVID, χωρίς κατάλληλη εκπαίδευση προσωπικού, χωρίς τον απαραίτητο εξοπλισμό. Ο ιδιωτικός τομέας όχι απλά δεν επιτάσσεται, αλλά θησαυρίζει πάνω στις ελλείψεις του δημόσιου τομέα. Την ίδια στιγμή που εκατοντάδες παραμένουν οι κενές θέσεις εργασίας στα νοσοκομεία που δεν επιλέγεται να καλυφθούν, χαρακτηριστικά στο ΚΑΤ οι κενές οργανικές θέσεις είναι 745. Την ίδια ώρα χρησιμοποιούν εργαζόμενους απεριοδεύοντα θίασο από το ένα κέντρο υγείας στο άλλο νοσοκομείο και πεισματικά αρνούνται να δεσμευτούν για την παραμονή με μόνιμη σχέση εργασίας και πλήρη δικαιώματα των εκατοντάδων επικουρικών συναδέλφων που κινδυνεύουν με απόλυση τον Οκτώβριο. Των χιλιάδων συναδέλφων με συμβάσεις ορισμένου χρόνου που οι συμβάσεις τους λήγουν το Δεκέμβριο. Των χιλιάδων συναδέλφων μέσω ΑΕΔ και ΕΟΔΗ. Την ίδια αυτή ώρα εξακολουθεί ο απαράδεκτος αποκλεισμός χιλιάδων υγειονομικών από τη χορήγηση του ανθυγινίου επιδόματος και συνεχίζεται η κοροδία όλων των κυβερνήσεων ΠΑΣΟΚ, ΣΥΡΙΖΑ, Νέα Δημοκρατία που αρνούνται την ένταξή μας στα βαριά και ανθυγινά επαγγέλματα. Αυτές είναι οι επιλογές της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας με βάση το χρυσό κανόνα της διαχείρισης της πανδημίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση αλλά και σε όλο τον καπιταλιστικό κόσμο. Επιλογές στις οποίες η κυβέρνηση έχει την ένοχη συγκατάθεση του ΣΥΡΙΖΑ. Μήπως η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ δεν ήταν αυτή που υλοποίησε κατά γράμμα την ίδια στρατηγική, αυτή δηλαδή της λειτουργίας των δημόσιων νοσοκομείων ως αυτοτενών επιχειρηματικών μονάδων, που θα καλύπτουν το κόστος λειτουργίας με την πώληση υγείας σε ασθενείς πελάτες, αυτό που πρόσφατα ονόμασε πλήρως κοστολογημένο σχέδιο για το νέο ΕΣΥ, κοστολόγηση με κεντρικό στόχο τις χαμηλότερες κρατικές δαπάνες και παροχές, και έτσι ώστε οι εργαζόμενοι να στοιχίζουν όσο το δυνατόν λιγότερο σε κράτος και επιχειρηματίες. Η μόνη αγωνία τους δεν είναι άλλη από την εκκίνηση της αγοράς, με οδηγό την ενίσχυση του τουριστικού κεφαλαίου και θερμές ευχαριστίες για τους ευεργέτες εφοπλιστές,
με όπλα την αυτοδιάγνωση και τον εμβολιασμό που σέρνεται εξαιτίας των ανταγωνισμών στην αγορά των εμβολίων, η κυβέρνηση επιχειρεί να καλλιεργήσει προσδοκίες για φως στο τούνελ της πανδημίας. Και ενώ όλα τα στοιχεία δείχνουν ότι απαιτούνται ακόμη και τώρα μέτρα προστασίας της υγείας, θωράκιση των νοσοκομείων, η ανάγκη για να ελέγξουν την πανδημία περιορίστηκε για μια ακόμα φορά στην επίκληση της ατομικής ευθύνης. Εμείς, ό,τι ήταν να κάνουμε, το κάναμε, είπαν. Ως εδώ όμως, οι πανδημίες, οι περιπέτειες δεν θα τελειώσουν προς όφελος του λαού όσο η υγεία αγοράζεται και πουλιέται. Όσο το ζύγι κόστους ωφέλους στη λειτουργία των νοσοκομείων καθορίζει το πώς θα λειτουργήσουν. Όσο συνυπάρχουν δημόσιος και ιδιωτικός τομέας. Ως εδώ δεν συνεννούμε σε αυτή τη βαρβαρότητα. Απέναντι στην αντιλαϊκή πολιτική, στην κυριολεκτική επίθεση στις ζωές μας, απαντάμε βγαίνοντας στην αντεπίθεση και διεκδικώντας όλα αυτά που μας στερούν. Γιατί πολύ απλά στον αντίποδα του δικαιώματος του λαού να απολαμβάνει τις τεράστιες δυνατότητες που ανοίγουν η επιστήμη και η τεχνολογία, να έχει κατοχυρωμένες δωρεάν σύγχρονες υπηρεσίες υγείας από το κράτος, βρίσκονται τα κέρδη τους. Συναγωνιστές, συναγωνίστριες, η σημερινή απεργιακή συγκέντρωση είναι μια πολύ καλή προειδοποίηση στην κυβέρνηση στον πόλεμο που μας κήρυξε με το νομοσχέδιο που επιχειρεί να φέρει για τα εργασιακά. Γιατί μόνο ως αιτία πολέμου μπορούμε να δούμε τις ανατροπές του αιώνα που ετοιμάζεται να νομοθετήσει η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας με την επιβολή της δεκάωρης εργασίας, την κατάργηση του οκταώρου, την καταστολή της συνδικαλιστικής μας δράσης μέσα και έξω στους χώρους δουλειάς. Οι εργαζόμενοι στην υγεία γνωρίζουμε από πρώτο χέρι τι σημαίνουν απανωτές εφημερίες, σερή βάρδιες, χρωστούμενα ρεπό χρόνων, υποχρεωτική καθημερινή υπεροριακή απασχόληση, να είσαι στη διάθεση της υπηρεσίας 7 μέρες τη βδομάδα. Βιώνουμε χρόνια υποστελέχωση, επέκταση ελαστικών σχέσεων εργασίας σε βάρος της μόνιμης δουλειάς με πλήρη δικαιώματα και την υποχρηματοδότηση του συστήματος από όλες τις κυβερνήσεις. Ακριβώς επειδή οι υγειονομικοί ξέρουμε πολύ καλά και έχουμε ζήσει στο πετσί μας την ουσία των μέτρων, αυτόν ξεκαθαρίζουμε πως η κυβέρνηση θα βρει τείχος στην προσπάθειά της να περάσει τη σύγχρονη σκλαβιά σαν κανονικότητα. Όλα αυτά, αν κάτι εξυγχρονίζουν, είναι το οπλοστάσιο της εργοδοσίας και του αστικού κράτους για να χτυπήσουν τους αγώνες των εργαζομένων. Θα αξιοποιήσουμε λοιπόν και εμείς τα δικά μας όπλα. Τη συσπήρωσή μας στο σωματείο, την οργανωμένη πάλη μας, έχουμε εμπειρία. Ξέρουμε πως κάτω από την πίεση των εργαζομένων στο πλάι του σωματείου, στο ΚΑΤ για παράδειγμα, αποτρέψαμε τις απαράδεκτες προθέσεις για βάρδιες με προσωπικό κάτω από το ελάχιστο επιτρεπτό όριο. Επιβάλαμε την πρόσληψη γιατρού εργασίας. Επιβάλαμε επιπλέον προσλήψεις τραυματιοφορέων και νοσηλευτών. Επιβάλαμε τη λήψη μέτρων για την ασφάλεια των εργαζομένων στις ΜΕΘ και στα τμήματα COVID. Δεν ήταν κανείς μόνος του απέναντι στην τρομοκρατία της διοίκησης. Ήρθε η ώρα λοιπόν η εργατική τάξη και ο λαός να αξιοποιήσουμε τα όπλα του συλλογικού και οργανωμένου αγώνα στην ολομέτωπη επίθεση του κεφαλαίου. Έχουμε στην πλάτη μας την κληρονομιά και την πείρα αιώνων. Ό,τι κέρδισε ο λαός μας και οι λαοί όλοι του κόσμου το κέρδισαν με τους δικούς τους αγώνες. Το πλήρωσαν με το αίμα τους. Σήμερα δίνουμε όρκο στους νεκρούς της τάξης μας, στους νεκρούς από το Σικάγο μέχρι τη Θεσσαλονίκη και τη Κεσαριανή. Θα συνεχίσουμε στο δρόμο της ανατροπής. Θα συνεχίσουμε την πάλη για τα δικαιώματά μας. Να μπορέσουμε εμείς και τα παιδιά μας να ζήσουμε σε μια άλλη καλύτερη κοινωνία. Εμείς θα προκαλέσουμε τους σεισμούς που μέλλονται για να έρθουν.